Εκείνο που θέλαμε εμείς, αυτό που σκεφτήκαμε εδώ με τα παιδιά, είναι να παράξουμε ένα site το οποίο θα είναι φωτογραφικό, photography based. Δηλαδή θα δείχνουμε στιγμές του σχολείου από την καθημερινότητά του μέσα από φωτογραφίες. Δηλαδή το site θα είναι αρκετά, θα θυμίσει πορτοφόλιο στη λογική του. Το πώς το σκεφτήκαμε αυτό ήταν κάπως απλό. Τα παιδιά εδώ πέρα, είσαι και ό,τι ξέρεις που είναι η γονείς σας, στην άκρη της άκρης, καταλαβαίνεις ότι αυτά τα παιδιά είναι πολύ λίγα. Οπότε θέλουμε να έχουμε μια διαδικτυακή παρουσία, να δείξουν ότι είμαστε κι εμείς εδώ και κάνουμε αυτή τη δουλειά. Κιμή, θέλεις να μας πεις λίγο δύο λόγια για τον εαυτό σου, βασικά με τι ασχολείσαι τώρα? Λοιπόν, καλημέρα και στους μαθητές σου. Ονομάζομαι Ιωακήμ Καρύπαλης. Είμαι συνειδιοκτήτης της εταιρείας Genesis, που έχει έδρα πτυχίο. Εγώ θα τους δείχνω τώρα σιγά σιγά όλα αυτά που λες, σαν sites. Η εταιρεία λειτουργεί εδώ και περίπου 2 χρόνια και σε αυτή συμμετέχουμε 2 άτομα. Εγώ και ο συνεργάτης μου, ο Γιώργος Ακόμας. Το αντικείμενο της εταιρείας είναι η πληροφορική. Εμείς επιλέξαμε το WordPress. Κάναμε καλά ή όχι? Πιστεύω κάναμε καλά και τα 3 CMS μπορούν να καλύψουν αυτό που περιέγραψες. Η ιδιαιτερότητα η δική μας είναι ότι οι χρήστες, αυτοί που και θα αναπτύξουν και θα χρησιμοποιούν το site, οπότε κατάλαβα θα είναι μαθητές. Ναι. Και η διαχείριση θα γίνει από κάποιους τρόπους. Το WordPress είναι μια καλύτερη λογική. Γιατί είναι πολύ απευθύνεται κυρίως σε πιο ακάλυπτους χρήστες το WordPress. Άρα η διαχείριση με διαφορά θα έλεγα πιο εύκριστο από τα άλλα 2. Επομένως θα έλεγα ότι για μια τέτοια περίπτωση είναι
δεν μας δυσκόλεψαν και τόσο πολύ. Είχαμε και την κυρία Καημάκη, τη Μαρία, η οποία μας βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό και μου βγήκε όλη αυτή η δουλειά. Ήταν πάρα πολύ καλή, αλλά ήταν και δύσκολη γιατί είχε κάποιους όρους πληροφορικής τους οποίους δεν μπορούσαμε να τους μεταφράσουμε, αλλά από τη στιγμή που τους αφομοιώσαμε ήταν μετά πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο απλό. Κορινά, ποια ήταν η τελική αίσθηση που σας άφησαν όλες οι συνεντεύξεις που κάναμε με πληροφορικούς μέσω Skype? Μας λύθηκαν πολλές απορίες, όπως μία από αυτές ήταν αν υπάρχει ποιο είναι το καλύτερο CMS και καταλήξαμε ότι δεν υπάρχει το καλύτερο CMS και ανάλογα με τις ανάγκες που έχουμε διαλέγουμε αυτό που μας βοηθάει περισσότερο. Μιχάλη, πώς σου φάνηκε η διαδικασία εγκατάστασης του WordPress? Ήταν λίγο δύσκολη γιατί μπήκαν καινούργια δεδομένα, όπως είναι ο web server, το database server και το mail server. Αλλά από τη στιγμή που τα ξεχωρίσαμε αυτά, έπρεπε απλά να ακολουθήσουμε πιστά τις οδηγίες, τις online οδηγίες, ώστε να έχουν το αποτέλεσμα που θέλουμε. Η δημιουργία του συγκεκριμένου project δεν ήταν εύκολη ιστορία. Το πρόβλημα είναι ότι εγώ δεν γνώριζα τα παιδιά και δεν γνώριζα τις δυνατότητές τους, μέχρι πού μπορούσαμε να φτάσουμε. Υπήρχε αρκετό άγχος στην αρχή για το πώς θα τα απεξέλθουν στα online αγγλικά μαθήματα του Code Academy. Πήραν γρήγορα μπροστά. Από εκεί και πέρα, ανέβηκαν οι δικές μου προσδοκίες, που έπρεπε συνέχεια να τις κρατάω. Για αρκετά μεγάλο κομμάτι του project ένιωθα ότι ακροβατούσα μεταξύ δύσκολων όρων της πληροφορικής, όπως είναι ο web server, ο database server. Σε αυτά εξήγησα στα παιδιά τα απολύτως απαραίτητα για να καταλάβουν τι σημαίνει ένα δυναμικό site, με πολύ απλά λόγια. Κάναμε μία εγκατάσταση εδώ, σε ένα τοπικό μηχάνημα, ακολουθώντας τις οδηγίες πιστά που είχαμε βρει στο διαδίκτυο. Η εγκατάσταση του WordPress ήταν πιο εύκολη διαδικασία. Πλέον τα παιδιά ξέραν περίπου πώς θα έπρεπε να χειριστούν όλα αυτά τα πράγματα, τα διαφορετικά συστατικά που αποτελείται το WordPress. Από εκεί και πέρα, όταν εγκαταστάθηκε αυτό, η παραμετροποίηση του συστήματος ήταν πολύ πιο απλή. Ήταν μια παραμετροποίηση ένα οποιοδήποτε συστήματος. Δεν έδωσα πολλές επιλογές στην επιλογή του theme, όσον αφορά το WordPress, και αυτό γιατί δεν είχα χρόνο. Αν είχα περισσότερο χρόνο, θα τους άφηνα να επιλέξουν οποιοδήποτε theme θέλανε, σίγουρα θα τους εντυπωσίαζαν τα χρώματα και στην πορεία θα βλέπανε ότι το theme ενδεχομένως να κράσαρε, θα έχει κάποια άλλου είδους προβλήματα, οπότε θα αναγκάζονταν να λάβουν και αυτό στις παραμέτρους της επιλογής τους. Να διαβάσουν δηλαδή τα σχόλια από τον developer, να δουν ο developer του theme πόσο γρήγορα ανταποκρίνεται στις απορίες των χρηστών που έχουν αγοράσει το θέμα. Αυτό ήταν το μοναδικό κομμάτι που δεν άφησα στα παιδιά. Τους έδειξα κάποια που είχα επιλέξει εγώ, αφού πλέον είχαμε αποφασίσει ότι θα είναι φωτογραφική ιδέα. Και τα παιδιά επιλέξαν αυτό που τελικά υπάρχει online.